λόγο έχει ο Υπουργός των Οικονομικών, ο κ. Στουρνάρας. Εσείς έχετε 30 λεπτά βάσει του κανονισμού, κύριε Υπουργέ. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, το 2013 είναι έτος σταθμός για το μέλλον του τόπου, διότι είναι το έτος που η Ελλάδα εξάλειψε τα δίδυμα ελλείμματα, δηλαδή το πρωτογενές δημοσιονομικό έλλειμμα και το έλλειμμα του ισοζυγίου των τρεχουσών συναλλαγών, που ήταν οι δύο κύριες αιτίες της ελληνικής οικονομικής κρίσης. Από την αρχή της μεταπολίτευσης μέχρι σήμερα αυτό συμβαίνει για πρώτη φορά και συνέβη μόλις 4 χρόνια μετά τη μέγιστη τιμή που έλαβαν τα δύο αυτά μεγέθη. Με άλλα λόγια, η ελληνική οικονομία προσαρμόστηκε πολύ γρήγορα, πολύ αποφασιστικά. Και κάτι σημαντικότερο, έχει ήδη διανυθεί το 80% της απαιτούμενης απόστασης στη δημοσιονομική προσαρμογή, προκειμένου το δημόσιο χρέος να γίνει βιώσιμο. Αυτή η απόσταση μετράται από τη διαφορά μεταξύ του πρωτογενούς ελλείμματος της γενικής κυβέρνησης που σημειώθηκε το 2009 και του πρωτογενούς πλεονάσματος που στοχεύουμε να επιτύχουμε το 2016, το οποίο είναι, θυμίζω, 4,5% του ΑΕΠ. Αυτό δίνει ελπίδα ότι τα δύσκολα πέρασαν, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι φτάσαμε στην κορυφή του βουνού. Η ελληνική οικονομία το 2013 εξέπληξε θετικά. Πρώτο, στα μεγέθη του τακτικού προϋπολογισμού, του κρατικού προϋπολογισμού και ειδικά στο πρωτογενές πλεόνασμα της γενικής κυβέρνησης, το οποίο προβλέπεται να κυμανθεί κοντά στα 800 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 0,4% του ΑΕΠ. Ο αρχικός στόχος, θυμίζω, ήταν για μηδενικό πλεόνασμα. Και δεν υπάρχει μαϊμούδισμα που είπατε, κύριε Τσίπρα, κύριε Καμένο. Είναι με όλες, για το πρωτογενές πλεόνασμα, είναι με όλες τις βασικές αρχές που καταρτίζονται οι προϋπολογισμοί όλου του κόσμου. Όσον αφορά την εξόφληξη ληξιπρόθεσμων, τα ληξιπρόθεσμα που ανήκουν στο παρελθόν, δημοσιονομικά πάνε στο παρελθόν. Ταμιακά γράφονται φέτος. Ξέρω, κύριε Λεφαζάνη, στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών που σχεδόν μηδενίζεται φέτος. Τρίτον, στην πραγματική οικονομία, με το μετριασμό της ύφεσης, είναι χαρακτηριστικό ότι φέτος είναι η πρώτη χρονιά από την έναρξη του προγράμματος οικονομικής προσαρμογής που ο αριθμός οικονομικής ανάπτυξης αναμένεται να είναι καλύτερος από το στόχο που τίθεται στην αρχή του χρόνου. Τέταρτο, στην απασχόληση, όπου το σύστημα Εργάνη του Υπουργείου Εργασίας καταγράφει θετικές καθαρές ροές απασχόλησης στον ιδιωτικό τομέα από τον περασμένο Μάρτιο μέχρι σήμερα. Το Υπουργείο Εργασίας επίσης χτύπησε στη ρίζα του για πρώτη φορά την αδήλωτη και ανασφάλιστη εργασία με το υψηλότερο ιστορικό πρόστιμο που επιβλήθηκε. Και αυτό εξηγεί γιατί πάνε καλύτερα και τα έσοδα του ΙΚΑ στις εισφορές κοινωνικής ασφάλισης. Πέμπτον, στις αγορές, με την εξέλιξη του περιθωρίου απόδοσης των ελληνικών ομολόγων και γενικότερα με το επενδυτικό ενδιαφέρον για την Ελλάδα. Έκτον, στα επίπεδα του πληθωρισμού, με θετική επίδραση στο διαθέσιμο εισόδημα των πολιτών και στην ανταγωνιστικότητα, η οποία ήδη έχει βελτιωθεί τα προηγούμενα 4 χρόνια κατά 25%. Έβδομο, στις εξελίξεις στο τραπεζικό σύστημα, όπου μόλις σήμερα ο οίκος αξιολόγησης Moody's αναβάθμισε 5 ελληνικές τράπεζες. Πρέπει να υπενθυμίσουμε ότι το πρωτογενές πλεόνασμα επιτυγχάνεται, παρόλο που δεν διστάσαμε ως κυβέρνηση να προχωρήσουμε σε δύο βασικές στοχευμένες φορολογικές ελαμφρύνσεις. Τη μείωση κατά 15% στο έκτακτο ειδικό τέλος ακινήτων και τη μείωση του συντελεστή ΦΠΑ στην εστίαση κατά 10 εκατοστιαίες μονάδες. Επιπλέον, στο επίπεδο του δημοσίου χρέους, πρέπει να σημειωθεί ότι για την Ελλάδα η μέση υπολοιπόμενη φυσική διάρκεια του χρέους, μετά τις ρυθμίσεις που γίνανε τα τελευταία χρόνια, είναι περίπου 16 χρόνια, τη στιγμή που για τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωζώνης δεν ξεπερνά τα 7 χρόνια. Πάνω από το 75% του χρέους μας πλέον είναι μακροπρόθεσμο, με υπολοιπόμενη φυσική διάρκεια πάνω από 5 χρόνια. Το δε μέσο επιτόκιο δανεισμού μας κυμαίνεται κοντά στο 2%. Όλα αυτά θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ισοδυναμούν με το επιζητούμενο ευρωομόλογο. Και αυτά επετέφθησαν με μεγάλες θυσίες του ελληνικού λαού, που είδε το επίπεδο της ευημερίας του να μειώνεται σημαντικά από την αρχή της κρίσης μέχρι σήμερα. Αυτά βέβαια δεν συγκινούν όσους έχουν μαγικά ραβδιά, τα οποία διαγράφουν χρέη με μονομερείς ενέργειες.
και που το δίθεν σχέδιο διάσωσης που προτείνουν είναι στην ουσία ένα σχέδιο εθελούσιας εξόδου τόσο από την Ευρωζώνη όσο και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άκουσα τον κύριο Τσίπρα απόψε. Δεν ξέρω αν συνειδητοποίησε τι έκανε. Όσο ξεδιπλώνει το σχέδιό του, αποδεικνύεται ότι αυτό είναι ένα φιελτικό σενάριο. Ένα σχέδιο απόλυτης χρεοκοπίας. Κοστολογώντας πολύ πρόχειρα αυτά που είπε για τις τράπεζες, παντού κουρέματα. Αυτά θα στοιχίζουν περίπου 20 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι τράπεζες, όπως ξέρετε, έχουν και παθητικό και ενεργητικό. Αν κουρέψεις το ενεργητικό, πώς θα καλύψεις το παθητικό? Δεν σκέφτηκε τι σημαίνει αυτό για τις καταθέσεις? Μετά μίλησε για μαζικούς συνεταιρισμούς. Καλά, δεν θυμάται, δεν έχει εμπειρία. Ποιοι ρίξανε την Αγροτική Τράπεζα έξω? Πραγματικά ήταν, νομίζω, απόψε μια μεγάλη αποκάλυψη. Έγινε μάντες κακών ο κύριος Τσίπρας. Με ολέθριες συνέπειες για τη χώρα μας και δι' για τους πλέον ευάλωτους πολίτες, αν το σχέδιο αυτό ποτέ εφαρμοστεί. Η επικύρωση όμως της τεράστιας εθνικής προσπάθειας είναι η σταδιακή αναβάθμιση του αξιόχρεου της χώρας μας, με τελευταία εξέλιξη την αναβάθμιση από τη Moody's πριν από λίγες μέρες, ενώ είχαν προηγηθεί μέσα στο χρόνο οι αναβαθμίσεις από την Fitch και τη Standard & Poor's. Ωστόσο, αυτή η κυβέρνηση ούτε θριαμβολογεί ούτε πανηγυρίζει. Πρώτον, διαπραγματεύεται σκληρά με την Τρόικα. Έχουμε όντως αργήσει, διότι τα θέματα είναι πολλά και πολύ δύσκολα. Η διαπραγμάτευση αυτού του γύρου έχει ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο και δεν έχει τελειώσει ακόμα, διότι δεν συνεννούμε. Αν είχαμε συνενέσει, θα έπρεπε να δεχθούμε ένα δημοσιονομικό κενό της τάξης των 2,9 δισεκατομμυρίων που μας έλεγαν στην αρχή, με οριζόντια μέτρα. Διαπραγματευόμαστε λοιπόν για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε τις επόμενες δόσεις μέχρι να μπορούμε να βγούμε μόνοι μας και ολοκληρωτικά στις αγορές. Δεύτερον, αυτή η κυβέρνηση εργάζεται συστηματικά για να θέσει τις βάσεις ενός νέου αναπτυξιακού προτύπου, περισσότερο εξωστρεφούς και ανταγωνιστικού, με λιγότερη γραφειοκρατία και με μικρότερο και αποτελεσματικότερο κράτος. Ενός αναπτυξιακού προτύπου στην υπηρεσία του φορολογούμενου πολίτη και της υγιούς επιχειρηματικότητας. Κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ και κύριε Τσίπρα, εγώ θα μιλήσω επί του πραγματικού. Ένα ρεαλιστικό σχέδιο ανάπτυξης και εξόδου της χώρας από την κρίση. Δεν θα αναπτύξω κάποιο φανταστικό σενάριο και δει ένα σενάριο εφιαλτικό, σαν και αυτό που περιέγραψε απόψε ο κύριος Τσίπρας. Ο προϋπολογισμός του 2014 αποτελεί σημαντικό βήμα προς την κατεύθυνση δημιουργίας ενός νέου υγιούς αναπτυξιακού προτύπου. Διότι ο προϋπολογισμός αυτός, πρώτον, δεν περιέχει οριζόντια μέτρα δημοσιονομικού χαρακτήρα, αυτά δηλαδή που ονομάζουμε μέτρα λιτότητας. Από τώρα και στο εξής, η περαιτέρω δημοσιονομική προσαρμογή, μέχρι να φτάσουμε στο στόχο του 2016, δεν θα προέλθει από τέτοια μέτρα, τα οποία εξάντλησαν πλέον τις δυνατότητές τους, κοινωνικές και οικονομικές. Θα προέλθει από τη φορολογική συμμόρφωση και θα έχω παρακάτω την ευκαιρία να αναφερθώ σε συγκεκριμένα μέτρα που λαμβάνονται και ως το αναμενόμενο όφελος που θα έχουμε τα επόμενα χρόνια. Τη φορολογική διοίκηση. Από στοχευμένες και επιλεκτικές περικοπές δαπανών σε τομείς της γενικής κυβέρνησης, από την αναδιάρθρωση δημοσίων επιχειρήσεων και οργανισμών και κυρίως από την ανάκαμψη της ελληνικής οικονομίας και τη σύγκλησή της σε επίπεδα προϊόντος πλήρους απασχόλησης. Αυτό προκύπτει από το γεγονός ότι ήδη, τώρα που μιλάμε, το κυκλικό διορθωμένα πρωτογενές πλεόνασμα της γενικής κυβέρνησης, δηλαδή το πρωτογενές πλεόνασμα υπολογισμένο σε επίπεδο πλήρους απασχόλησης, είναι περίπου 6% του ΑΕΠ, 6,2% του ΑΕΠ. Δηλαδή ξεπερνά το 4,5% του ΑΕΠ, που είναι ο τελικός μας στόχος για το 2016. Άρα αυτό σημαίνει ότι είναι εφικτό με την οικονομική ανάπτυξη να πιάσουμε το στόχο. Τρίτον, θα ελαφρυνθεί από τις σημαντικές αποφάσεις που θα λάβει η Ευρώπη σε συνέχεια της απόφασης του Eurogroup του Νοεμβρίου του 2012 όσον αφορά τη μείωση του χρέους. Ακούω από την αντιπολίτευση το επιχείρημα ότι ο προϋπολογισμός του 2014 δεν είναι οριστικός και ότι θα χρειαστεί να τον τροποποιήσουμε επιταχύρω στο μέλλον. Αλλά είναι οι ίδιοι συνάδελφοι που και πέρυσι τέτοιο καιρό αμφισβητούσαν τις προβλέψεις του προϋπολογισμού και σήμερα διαψεύδονται από την πραγματικότητα. Και είναι ακριβώς οι ίδιες φωνές που όταν πρόβλεψα για πρώτη φορά τον Ιανουάριο του 2013 ότι θα έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα στα τέλη του τρέχοντος έτους, το αμφισβήτησαν. Και μάλιστα πάρα πολύ σκληρά.
σήμερα τι έχουν να πούν. Ο προϋπολογισμός του 2014 υπηρετεί την ίδια κύρια στρατηγική επιλογή που έχει θέσει αυτή η κυβέρνηση από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε το έργο της. Δηλαδή τη σταδιακή επίτευξη της βιωσιμότητας του χρέους. Με άλλα λόγια, απομακρύνει ακόμα πιο πολύ τον κίνδυνο της χρεοκοπίας. Προβλέπει πρωτογενές πλεώνασμα ύψους 1,6% του ΑΕΠ, δηλαδή κοντά στα 3 δισεκατομμύρια ευρώ, από 800 εκατομμύρια που προβλέπεται να είναι φέτος. Δηλαδή, προβλέπει αύξηση του πρωτογενούς πλεονάσματος της γενικής κυβέρνησης κατά περίπου 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι αυτό εφικτό? Είναι αξιόπιστη πρόβλεψη? Η απάντηση είναι ένα κατηγορηματικό ναι. Διότι, σε σχέση με την εκτέλεση του προϋπολογισμού του 2013, προβλέπονται για το 2014 εξοικονομήσεις πόρων της τάξης των 5,2 δισεκατομμυρίων ευρώ, εκ των οποίων 3 δισεκατομμύρια ευρώ προέρχονται από μείωση πρωτογενών δαπανών και 2,2 δισεκατομμύρια από αύξηση των εσόδων. Αυτό σε επίπεδο κρατικού προϋπολογισμού. Επομένως, οι προβλεπόμενες εξοικονομήσεις σε επίπεδο του κράτους ξεπερούν κατά πολύ την αύξηση κατά 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ που απαιτείται για την επίτευξη του επιθυμητού πρωτογενούς πλεονάσματος της γενικής κυβέρνησης, δηλαδή λαμβάνοντας υπόψη πέρα από την κεντρική διοίκηση τόσο το σύστημα κοινωνικής ασφάλισης όσο και την τοπική αυτοδιοίκηση. Δηλαδή υπάρχουν σημαντικά περιθώρια ασφαλείας στον προϋπολογισμό που θέλουμε να ψηφίσουμε απόψε. Επιπλέον, ο προϋπολογισμός προβλέπει ότι η ελληνική οικονομία θα αναπτυχθεί κατά 0,6% για πρώτη φορά μετά από 6 χρόνια. Άκουσα πάλι αμφισβήτηση για τη ρεαλιστικότητα αυτής της πρόβλεψης, ότι δήθεν οι εξελίξεις στην παγκόσμια οικονομία θα την ακυρώσουν ή ότι είναι αδύνατο να επιτευχθεί η ανάπτυξη χωρίς μια γενναία δημοσιονομική χαλάρωση. Κι όμως, αυτή η κριτική αδυνατεί να αναγνωρίσει αυτό που συμβαίνει σήμερα στην ελληνική οικονομία. Ολόκληρο το παραγωγικό πρότυπο της χώρας αλλάζει εκβάθρον. Κύριε Τσίπρα, το κάνουμε εμείς αυτό που λέτε εσείς. Γίνεται τώρα. Και γίνεται με πολύ πιο σωστό και ρεαλιστικό τρόπο. Η Ελλάδα συνεχίζει να είναι πρωτοπόρος, σύμφωνα με αξιόπιστους διεθνείς οργανισμούς και δεξαμενές σκέψεις. Δείτε, για παράδειγμα, την πρόσφατη έκθεση του Lisbon Council στην υιοθέτηση διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων αναπτυξιακού χαρακτήρα από το 2010 και μετά. Μια σειρά από διαρθρωτικές αλλαγές εκτελούνται σε όλα τα μείζωνα πεδία πολιτικής. Μια μεταρρυθμιστική προσπάθεια που δεν έχει προηγούμενο και η οποία συμβάλλει στην ανάδειξη ενός νέου παραγωγικού προτύπου, το οποίο, πρώτο, βασίζεται σε ένα μικρότερο και πιο αποτελεσματικό κράτος, με έμφαση στην ηλεκτρονική διακυβέρνηση, με λιγότερη γραφειοκρατία, καθώς και απλούστερες διαδικασίες για πολίτες και επιχειρήσεις. Δεύτερο, στηρίζει ένα σύγχρονο, περισσότερο αναδυναμητικό κοινωνικό κράτος, με στόχευση κοινωνικών δαπανών σε εκείνους που πραγματικά τις έχουν ανάγκη. Τρίτο, εξασφαλίζει ευνοϊκό περιβάλλον στην επιχειρηματικότητα και τις επενδύσεις, ώστε δημόσιες και ιδιωτικές επενδύσεις να αυξάνουν τη συμβολή τους στο ετήσιο παραγόμενο προϊόν. Και θέλω να κάνω μια διόρθωση εδώ. Ο κύριος Κουβέλης είπε ότι μειώνουμε το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Δεν είναι σωστό. Το αυξάνουμε κατά περίπου 200 εκατομμύρια ευρώ. Από 6,6 δισεκατομμύρια σε περίπου 6,8 δισεκατομμύρια. Τέταρτο, επενδύει με συστηματικό τρόπο στο τρίγωνο της γνώσης, δηλαδή στην έρευνα, την εκπαίδευση και στην καινοτομία. Πέμπτο, αξιοποιεί ένα δίκαιο και αποτελεσματικό φορολογικό σύστημα και θα ήθελα ειδικά εδώ να αναφερθώ στο θέμα της φορολογικής μεταρρύθμισης. Ακούστηκε στο δημόσιο διάλογο ότι η Ελλάδα πρέπει να ξεκινήσει μια φορολογική μεταρρύθμιση. Να τους ενημερώσω ότι η φορολογική μεταρρύθμιση όχι μόνο έχει ξεκινήσει, αλλά τώρα ολοκληρώνει και τον πρώτο κύκλο της. Το νέο φορολογικό σύστημα, πρώτον, στηρίζεται θεσμικά στους νέους κώδικες φορολογίας του εισοδήματος και φορολογικών διαδικασιών που έχουμε ήδη ψηφίσει. Δεύτερο, έχει διευρυμένη φορολογική βάση μέσω της υποχρεωτικής δήλωσης όλων των εισοδημάτων από όλους τους πολίτες και πλήρη ένταξη στο φορολογικό σύστημα ομάδων που μέχρι σήμερα φορολογούνταν ελλιπώς. Τρίτον, κάνει πολύ πιο δίκαιη την κατανομή των φορολογικών βαρών σε σχέση με το παρελθόν, περιορίζοντας την σχεδόν αποκλειστική επιβάρηση των μισθωτών και συνταξιούχων. Τέταρτο, εξορθολογίζει τη φορολογική μεταχείριση της επιχειρηματικής δραστηριότητας, η οποία πλέον θα αντιμετωπίζεται με ενιαίο και κοινό τρόπο.
Πέμπτον, εντάσσει το αγροτικό εισόδημα στο φορολογικό σύστημα, έστω και με ένα ελάχιστο φορολογικό συντελεστή, όχι για να προσπορήσει έσοδα από τον αγροτικό τομέα, κυρίως όμως για να συμβάλλει στον περιορισμό της κερδοσκοπίας των μεσοζώντων με την έκδοση ετοιμολογίων και για να φτηνίνει το προϊόν στο ράφι. Έκτον, αξιοποιεί ένα σύγχρονο θεσμικό πλαίσιο ελέγχου των ενδοομιλικών συναλλαγών και των δραστηριοποιούμενων φυγατρικών επιχειρήσεων αλλοδαπών εταιριών στη χώρα μας. Το νέο φορολογικό σύστημα όμως στηρίζεται και σε μια συνολική ανασυγκρότηση του μηχανισμού ίσπραξης δημοσίων εσόδων, ο οποίος μέσω της εφαρμογής του κώδικα φορολογικών διαδικασιών και των νέων τεχνολογικών μέσων, σταδιακά θα γίνεται λιγότερο τυπολατρικός και γραφειοκρατικός και περισσότερο αποτελεσματικός αλλά και φιλικός στον ειλικρινή φορολογούμενο. Ήδη έχουμε αποτελέσματα. Ίσως για πρώτη φορά στα τελευταία χρόνια, στο ενδεκάμενο, είμαστε ακριβώς στο στόχο όσον αφορά την συλλογή εσόδων. Επίσης, θεμελιώνουμε ένα συνεκτικότερο ελεκτικό δίκτυο, το οποίο κάνει τη βέλτιστη χρήση ανθρώπινων πόρων και λοιπόν μέσων. Αποτελείται αυτό το δίκτυο από 61 ΔΟΗ, δηλαδή δημόσιες οικονομικές υπηρεσίες, που λειτουργούν πλέον ως ελεκτικά κέντρα, τα τρία νέα εξειδικευμένα κέντρα ελέγχου και το ΣΔΟΕ, που θα επικεντρώνεται πλέον στις πιο βαριές περιπτώσεις φορολογικών παραβάσεων και οικονομικού εγκλήματος. Και το ΣΔΟΕ βγάζει λαβράκια τελευταία, αν έχετε δει. Παράλληλα, και η τελωνιακή διοίκηση βρίσκεται στο τελικό στάδιο της αναμόρφωσής της. Επίσης, οι ελεκτικές υπηρεσίες του Υπουργείου βασίζονται πλέον σε σύγχρονα πληροφοριακά συστήματα, το νέο TAXIS και το νέο ISIS, ενώ ο αριθμός των ελεκτών έχει υπερδιπλασιαστεί σε σχέση με ότι ήταν ένα χρόνο πριν. Επίσης, έχουμε ζητήσει νέες προσλήψεις 1.500 ελεκτών. Επιπρόσθετα, η νέα φορολογική διοίκηση για πρώτη φορά αξιοποιεί όλες τις πηγές πληροφόρησης για να προβαίνει σε διασταυρώσεις και να εντοπίζει αποκρυφαίνοντα εισοδήματα. Ενώ πλέον η ατιμορρησία για τους αποδεδειγμένα επίορκους ανήκει στο παρελθόν. Ειδικότερα, η μονάδα εσωτερικού ελέγχου, για την ενίσχυση της οποίας έχω μεριμνήσει και προσωπικά, έχει ήδη αρχίσει να δίνει τα πρώτα σοβαρά αποτελέσματα, τα οποία ανακοινώσαμε πρόσφατα. Τα αποτελέσματα αυτής της σοβαρής προσπάθειας, ωστόσο, δεν έχουν φτάσει στο επίπεδο που θα θέλαμε. Ο προϋπολογισμός του 2014 προβλέπει περίπου 45,5 δισεκατομμύρια ευρώ φορολογικά έσοδα, δηλαδή 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ παραπάνω από αυτά του 2013. Αυτά τα παραπάνω έσοδα προέρχονται από τη διευρυμένη φορολογική βάση και τον υψηλότερο ρυθμό οικονομικής ανάπτυξης, δηλαδή από περίπου μείον 4% το 2013 σε περίπου 0,6% συν 0,6% το 2014. Και παρόλα αυτά, η Ελλάδα υστερεί σε επίπεδο εσόδων ως ποσοστό του ΑΕΠ σε σχέση με την πλειονότητα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά περίπου 3 εκατοστιαίες μονάδες. Και αυτό παρά το γεγονός ότι οι ονομαστικοί φορολογικοί συντελεστές, τόσο του φόρου προστέμενης αξίας, όσο του εισοδήματος, όσο και των επιχειρήσεων, είναι ελαφρά υψηλότεροι του μέσου κοινοτικού όρου. Πώς εξηγείται αυτό το φαινομενικά παράδοξο? Εξηγείται από τους εξής λόγους. Πρώτον, από τις εκτεταμένες εξαιρέσεις και απαλλαγές που είναι διάσπαρτες στη φορολογική νομοθεσία και τις απολαμβάνουν διάφορες εισοδηματικές τάξεις, από τις πλουσιότερες που δεν δικαιολογείται έως τις φτωχότερες που δικαιολογείται απόλυτα. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ακόμα και εύποροι πολίτεκνοι παίρνανε φοροαπαλλαγές, είχαν φοροαπαλλαγές μέχρι φέτος, ασχέτως εισοδήματος, ακόμα και εφοπλιστές. Αυτό το καταργήσαμε. Δεύτερο και κυριότερο, από την εκτεταμένη φοροδιαφυγή που κυρίως παρατηρείται σε εισοδήματα εκτός από μισθούς και συντάξεις. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να δει κάποιος τον πίνακα που υπάρχει στη σελίδα 79 της έκθεσης του ΟΣΑ για την ελληνική οικονομία που δόθηκε πρόσφατα στη δημοσιότητα. Ο πίνακας αυτό συγκρίνει δηλωθέντα εισοδήματα διαφόρων κατηγοριών ελεύθερων επαγγελματιών από τη μια μεριά και τις δόσεις για την εξυπηρέτηση δανείων που έχουν λάβει από τις τράπεζες. Θα εκπλαγείτε να δείτε ότι στις πλείστες όσες των περιπτώσεων οι δόσεις είναι πολύ μεγαλύτερες του δηλωθέντος εισοδήματος. Σύμφωνα δε με την ίδια έκθεση του ΟΣΑ,
το ποσοστό εισπραξιμότητας των φόρων και εισφορών κοινωνικής ασφάλισης στην Ελλάδα το 2011, που ήταν το τελευταίο έτος για το οποίο υπάρχουν διαθέσιμα στοιχεία, ήταν 42% για τους φόρους και 47% για τις εισφορές κοινωνικής ασφάλισης, έναντι μέσου όρου για τις χώρες μέλη του ΟΣΑ 67% και 64% αντιστοίχως. Αν η Ελλάδα πλησιάσει, και θα εξηγήσω μετά το πώς, αυτούς τους μέσους όρους στα ετήσια έσοδά της από φόρους και εισφορές κοινωνικής ασφάλισης, θα αυξηθούν κατά περίπου 11 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο, δηλαδή 6% του εθνικού προϊόντος. Αυτός ο υπολογισμός καταδεικνύει την τεράστια σημασία που έχουν οι μηχανισμοί φορολογικής διοίκησης και συμμόρφωσης. Και στο σημείο αυτό θα ήθελα να ξεκαθαρίσω κάτι. Η σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωζώνης όσον αφορά στη φορολογική επιβάρυνση δείχνει ακριβώς ότι κάποιοι πληρώνουν παραπάνω από αυτά που τους αναλογούν, κάποιοι άλλοι όμως πολύ λιγότερα. Με συνολικά, η μπαλάντζα να κλείνει υπέρ των δεύτερων. Στη χώρα μας, οι συνεπείς φορολογούμενοι επιβαρύνθηκαν και συνεχίζουν να επιβαρύνονται έναντι εκείνων που συστηματικά φοροαποφεύγουν, απολαμβάνοντας αδικαιολόγητες εξαιρέσεις ορισμένες φορές και απαλλαγές ή και που φοροδιαφεύγουν. Στη δημοσιονομική προσπάθεια που κατέβαλε η χώρα, μισθωτοί και συνταξιούχοι κατά το πλείστον αποτέλεσαν τα συνήθη υποζύγια. Την ίδια ώρα που άλλες κατηγορίες φορολογουμένων απολαμβάνουν τα ωφέλη του κοινωνικού κράτους, δηλαδή υγεία, παιδεία, κοινωνικές παροχές, χωρίς να συνεισφέρουν στο βαθμό που θα έπρεπε στα φορολογικά βάρη. Αυτό αποτελεί μεγάλη κοινωνική αδικία. Η άρση αυτής της αδικίας δεκαετιών αποτελεί το στίχημα για το Υπουργείο των Οικονομικών και προσωπικά για μένα. Ήδη από την αρχή του επόμενου έτους, οι ελεύθεροι επαγγελματίες θα φορολογούνται χωρίς αφορολόγητο, δηλαδή για τα καθαρά κέρδη τους από το πρώτο ευρώ, έχοντας βεβαίως την δυνατότητα να εκπίπτουν όλες τις δαπάνες τους, ακόμα και εισφορές κοινωνικής ασφάλισης. Επίσης, το Υπουργείο Οικονομικών προχωρά με πολύ πιο δραστικό τρόπο στη δεύτερη φάση της φορολογικής μεταρρύθμισης, βασικές προτεραιότητες της οποίας είναι: πρώτον, η εφαρμογή ενός πλήρους ηλεκτρονικού περιουσιολογίου, στο οποίο θα αποτυπώνεται ολόκληρη η κινητή και ακίνητη περιουσία των πολιτών, ώστε να γίνεται άμεση και αξιόπιστη διασταύρωση των δηλωθέντων εισοδημάτων με την περιουσιακή τους κατάσταση. Δεύτερον, η πλήρης αξιοποίηση του συστήματος εισρωών-εκρωών, που έχει ήδη εγκατασταθεί στα πρατήρια καυσίμων. Θυμίζω ότι όταν μίλησα πριν από λίγες ημέρες, πριν ακόμα εγκατασταθεί αυτό το σύστημα στην Επιτροπή Οικονομικών της Βουλής για το προϋπολογισμό, πολλοί συνάδελφοι μου είπαν ότι θα πάρει ένα χρόνο. Σε μία εβδομάδα μέσα εγκαταστάθηκε. Η εφαρμογή του συστήματος μοριακής ιχνηθέτησης ναυτιλιακών καυσίμων και η εγκατάσταση των GPS στα βιτιοφόρα και πλωτά μέσα μεταφοράς καυσίμων. Τρίτον, ο ανασχεδιασμός του συστήματος επισήμανσης προϊόντων καπνού. Τέταρτον, η βελτίωση των ποινικών διατάξεων για την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής, προστατεύοντας ταυτόχρονα όσους βρίσκονται σε πραγματική αδυναμία πληρωμής. Πέμπτον, η προμήθεια και εγκατάσταση μηχανημάτων ακτίνων Χ στα τελωνεία. Έκτον, η αξιοποίηση διακρατικών συμφωνιών πέρα των δυνατοτήτων αμοιβαίας συνδρομής με βάση τις διεθνείς συμβάσεις και στόχο τον εντοπισμό εκείνων που φυγαδεύουν τον πλούτο τους στο εξωτερικό. Έβδομον, η επιτάχυνση όλων των ελέγχων που πραγματοποιούνται αυτή τη στιγμή σε ειδικές ομάδες στόχους. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ξέρω ότι η φοροδετική ικανότητα των συμπολιτών μας έχει πληγεί από την παρατεταμένη ύφεση. Αυτό το έχουμε επισημάνει τόσο στις διαπραγματεύσεις μας με τους πιστωτές μας, όσο και σε ανώτατους Ευρωπαίους αξιωματούχους. Ωστόσο, η δημοσιονομική προσαρμογή που επιδιώξαμε δεν θα μπορούσε να εστιαστεί αμιγώς και μόνο στο σκέλος των δαπανών. Είναι λάθος αυτό που λένε κάποιοι, ότι μόνο από τις δαπάνες, και θα ήταν και κοινωνικά άδικο. Και αυτό διότι, παρά το ασφικτικό δημοσιονομικό πλαίσιο, προσπαθήσαμε να προφυλάξουμε τους πλέον αδύναμους συμπολίτες μας και να κρατήσουμε όρθιο το κοινωνικό κράτος μέσα στην κρίση. Και κύριε Τσίπρα, είπατε πριν ότι ο ελάχιστος μισθός, αν δεν απατώμε, είναι 300 ευρώ. Πού το είδατε αυτό? Είναι 586 ευρώ και αν τον ανάγουμε... Όχι. Είναι 586 ευρώ και αν το ανάγουμε σε 12μηνη βάση είναι 686. Χαίρομαι που δεν το είπατε και ελπίζω να μην το πιστεύετε ότι θα φτάσει ποτέ. Εκτός και αν...
Προσπαθήσαμε να διατηρήσουμε την εισοδηματική ενίσχυση νοικοκυριών, ορεινών και μειονοκτικών περιοχών με κατοίκους με χαμηλά εισοδήματα, να διατηρήσουμε φοροαπαλλαγές για ειδικές ομάδες πληθυσμού, να εξαιρέσουμε τις πολύ χαμηλές συντάξεις από τις περικοπές, να διατηρήσουμε το ΕΚΑΣ, να παρέχουμε τη δυνατότητα διευκολύνσεων τμηματικής καταβολής οφειλών προς το δημόσιο σε περιπτώσεις οικονομικής αδυναμίας, καθώς και την επέκταση του επιδόματος θέρμανσης σε πολύ περισσότερους ωφελούμενους, χαλαρώνοντας τα κριτήρια εχορήγησής του. Αυξήσαμε επίσης τα επιδόματα τέκνων, αφού τώρα τα λαμβάνουν βάσει εισοδηματικών κριτηρίων και 861.000 οικογένειες με ένα ή και δύο παιδιά και όχι μόνο τρίτεκνες ή πολύτεκνες οικογένειες. Το 2013 τα μισά περίπου έσοδα του κοινωνικού προϋπολογισμού προέρχονται από τον κρατικό προϋπολογισμό, ενώ και για το Εθνικό Σύστημα Υγείας, το Εθνικό Σύστημα Υγείας επιχορηγήθηκε επιπροσθέτως του προεπλοποιημένου ποσού. Ανάλογη υποστήριξη θα υπάρχει για τις δύο αυτές κατηγορίες και το 2014. Στο πλαίσιο αυτό, είναι αναπόφευκτο στο μείγμα της φορολογικής μας πολιτικής να συμπεριληφθεί με μόνιμο τρόπο και η φορολόγηση της ακίνητης περιουσίας, όπως γίνεται σε όλα τα κράτη του προηγουμένου κόσμου. Αυτό όμως θα γίνει με πιο δίκαιο τρόπο από ό,τι έγινε τα προηγούμενα χρόνια. Μάλιστα, η επιβάρυνση από το φόρο ακινήτων για τους φορολογούμενους εκτιμάται ότι θα είναι μικρότερη από ό,τι το 2013 για όσους έχουν εκτίσματα από 5% έως και 20%. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, μέχρι πρόσφατα η επικρατούσα άποψη στην Ελλάδα ήταν πως σε αντίθεση με ό,τι συμβαίνει στη Δυτική Ευρώπη, μόνο οι μονοκομματικές κυβερνήσεις με ισχυρή πλειοψηφία μπορεί να κάνουν μεγάλες μεταρρυθμιστικές τομές. Εδώ και 1,5 χρόνο όμως αυτή η άποψη διαψεύεται συστηματικά. Παρά τις διαφωνίες, οι υπεύθυνες πολιτικές δυνάμεις του τόπου γεφυρώνουν τις διαφορές τους, συνδιαμορφώνουν τις τάσεις τους και αλλάζουν την Ελλάδα. Κλείνοντας, θα ήθελα να πω σε ό,τι με αφορά ότι κάθε καλόπιστη και επικοδομητική κριτική είναι ευπρόσδεκτη. Τη λαμβάνω σοβαρά υπόψη και προσπαθώ να διορθώσω τυχόν λάθη που έχουν γίνει. Όμως, απορρίπτω και δεν δέχομαι το είδος της κριτικής το οποίο δεν λαμβάνει υπόψη τη δημοσιονομική στενότητα της χώρας και τους δημοσιονομικούς στόχους που έχουν τεθεί προκειμένου να αποφευθεί χρεοκοπία. Κατανοώ επίσης και συμμερίζομαι την αντίφαση των θετικών αριθμών με την καθημερινή ζωή των πολιτών σήμερα. Αυτό όμως οφείλεται στο γεγονός ότι πρώτα βελτιώνονται οι οικονομικοί δείκτες και στη συνέχεια απαιτείται κάποιος χρόνος μέχρι αυτό να αποτυπωθεί στην καθημερινή ζωή των πολιτών και στη δραστηριότητα των επιχειρήσεων. Ακούω επίσης με προσοχή πολλές διαμαρτυρίες για τη φορολογική πολιτική. Ορισμένες δικαιολογημένες, οι πιο πολλές όμως όχι. Σήμερα, όπως σας είπα πριν, προσπαθούμε να εξυγχρονίσουμε το φορολογικό σύστημα που είχε μείνει πίσω πολλές δεκαετίες, με αποτέλεσμα την εκτεταμένη φοροδιαφυγή. Ως ένα βαθμό, αυτό έχει συμβάλει παροδικά και με συγκεκριμένη ημερομηνία λήξης στο τέλος του 2013 στην ταλαιπωρία και την επιβάρυνση των πολιτών. Όμως, το 2013 ήταν ένα έτος μεγάλων επενδύσεων στη φορολογική διοίκηση σε νέες εφαρμογές, προκειμένου να απλοποιηθεί η σχέση φορολογούμενου και κράτους. Και όπως γνωρίζετε, οι επενδύσεις έχουν ένα αρχικό κόστος, μετά όμως έχουν ένα μόνιμο όφελος. Από την άλλη πλευρά, με τον κώδικα φορολογίας εισοδήματος που σας περιέγραψα πριν και τον κώδικα φορολογικών διαδικασιών, απλοποιήσαμε κατά 70% την νομοθεσία. Αν δείτε τις διατάξεις, είναι κατά 70% πιο απλές και λιγότερες σήμερα και εισαγάγαμε ρυθμίσεις που είναι κοινές σε όλες τις χώρες μέλη του ΟΣΑ. Με τις ρυθμίσεις αυτές κλείσαμε πολλά κενά που επέτρεπαν φοροδιαφυγή ή φοροαποφυγή μέσω εκτεταμένης χρήσης offshore εταιριών. Ναι, κύριε Τσίπρα, έχουμε ελέγξει μέχρι τώρα περίπου 40 offshore εταιρείες και έχουμε εισπράξει πάνω από 50 εκατομμύρια. Έχουμε βεβαιώσει 50 εκατομμύρια. Άρα πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ σε κάθε offshore που ελέγχουμε, που σημαίνει ότι εδώ υπάρχει πάρα πολύ ψωμί. Ολοκληρώνεται. Επίσης, προχωρήσαμε σε ρυθμίσεις για τη φορολογική κατοικία, για την υποκεφαλαιοποίηση εταιριών, θα μου δώσετε 2 λεπτά κύριε Πρόεδρε, ενδοομιλικών συναλλαγών, χρήσης φορολογικών παραδείσων, δημιουργία στιγατρικών εταιριών σε φορολογικούς παραδείσους, στους οποίους διαχετεύονταν σημαντική φορολογητέα ύλη. Δηλαδή, είχαμε μετάγγιση αίματος από την ασθενή Ελλάδα στο εξωτερικό. Αυτοί που κάνουν χρήση ή που έκαναν χρήση
αυτών των παράθυρων ευκαιρίας είναι εύποροι συμπολίτες μας, οι οποίοι πρέπει σήμερα να συμβάλλουν πιο πολύ στην εθνική προσπάθεια. Δεν θα πρέπει να διαμαρτύρονται. Είναι επίσης πολύ εύκολο να ασκεί κάποιος κριτική για τις πράγματι δυσάρεστες δημοσιονομικές αποφάσεις που λαμβάνονται, αγνώντας όμως ή υποκρινόμενος ότι αγνοεί το τρέχον δημοσιονομικό πλαίσιο. Εδώ δεν βρίσκομαι για να κάνω επικοινωνιακή διαχείριση μιας πράγματι δύσκολης κατάστασης ή για να είμαι αρεστός. Δεν είμαι καλός στην επικοινωνική διάσταση. Δεν έχω συγκριτικό πλεονέκτημα σε αυτό. Δεν έχω πολύ χρόνο, δυστυχώς, για να επικεντρωθώ στα επικοινωνιακά. Βρίσκομαι εδώ για να είμαι χρήσιμος σε μια δύσκολη περίοδο για τον τόπο και για να τιμήσω την εμπιστοσύνη που μου έδειξαν ο Πρωθυπουργός και οι άλλοι δύο πολιτικοί αρχηγοί όταν με επέλεξαν για τη θέση αυτή. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, σας ευχαριστώ για τη στήριξη και την εμπιστοσύνη σας και σας καλώ να εγκρίνετε τον προεπλογισμό του 2014. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Ο πρόεδρος, ο κύριος Πακλαμάνης, έχει την λόγο.